Σε 18 χρόνια ποινικού σοφρονισμού καταδικάστηκε ο δράστης της δολοφονίας του 6χρονου Μεχμέτ Αλισεζάλ στην Κομοτηνή. Η δίκη με κατηγορούμενο τον 15χρονο και συνήγορο υπεράσπισής του, τον Δημήτρη Μίλιογλου, διεξήχθηκε κλεισμένων των θυρών με αστυνομικά μέτρα ασφαλείας και σε ήρεμο κλίμα. Εντός της αίθουσας του τριμελούς δικαστηρίου ανηλίκων βρέθηκε μόνο ο δράστης με τη συνήγορό του και ειδική διερμηνέα από την Κόρινθο, ο δικηγόρος της οικογένειας του 6χρονου Νότης Χαραλαμπίδης και οι μάρτυρες ανάμεσα στους αστυνομικούς. Οι γονείς του 6χρονου θύματος, η αδερφή του 15χρονου δράστη και ένας ακόμη άνδρας από τον οικισμό. Στεναχωριέ με ψέλησε ο δράστης όταν τον ρώτησε ο εισαγγελέας για την απώλεια του 6χρονου Μεχμέτ Αλισεζάλ. Η επιβληθής απεινή αναλυτικά είναι 10 έτη για ανθρωποκτονία, 4 έτη για τον βιασμό και 4 έτη για την αποπλάνηση ανηλίκου, δηλαδή 18 έτη ποινικού σοφρονισμού, εκ των οποίων τα 10 έτη επειδή είναι ανήλικος. Ο 15χρονος δράστης θα παραμείνει έγκλειστος στο σοφρονιστικό κατάστημα Νέων Κορίνθου. Αυτή είναι η ανώτερη των ποινών που μπορεί να επιβληθεί σε ανήλικο για την πράξη αυτή, σύμφωνα με την νομοθεσία. Την ίδια στιγμή, με νέες κατηγορίες αυτές του βιασμού, της ληστείας και της παράνομης κατακράτησης, επιβαρύνθηκε ο 15χρονος δράστης της δολοφονίας του 6χρονου στην Κομοτηνή μετά την απολογία του για τα αδικήματα που τελέστηκαν τον Οκτώβριο του 2016. Σύμφωνα με τη δικογραφία που σχηματίστηκε σε βάρος του το βράδυ της 14ης προς 15η Οκτωβρίου του 2016, ο 15χρονος μαζί με έναν ακόμα ανήλικο μόλις 14 ετών τότε μετέφεραν σε έρημη τοποθεσία παρά τη θέλησή του έναν 22χρονο με νοητική υστέρηση, τον οποίον κρατήσαν εκεί, βίασαν, ενώ στη συνέχεια λίστεψαν παίρνοντας από πάνω του ένα κινητό τηλέφωνο. Οι πράξεις αυτές τελέστηκαν ελάχιστους μήνες πριν από το βιασμό και τη δολοφονία του 6χρονου Μεχμέτ Αλισεζάλ από το 15χρονο, πράξη την οποία επίσης ομολόγησε, ενώ προφυλακίστηκε και δικάστηκε.